Λοιπόν, παιδιά, εδώ είχα την τύχη να πετύχω στο αεροδρόμιο τον Πάτερ Αντώνιο, ο οποίος είναι εδώ στην Καμπάλα, στην Ένωρη. Σε ποια Ένωρη είστε, Πάτερ? Του Αγίου Αντωνίου. Του Αγίου Αντωνίου. Είναι γνωστός μέσα από τις διάφορες, ας πούμε, δραστηριότητες του εδώ πέρα και τον έχει δείξει και η τηλεόραση στην Ελλάδα, νομίζω και στο Happy Travelers, ναι. Και δεν μπόρεσα να τον δω τις μέρες που ήμουν εδώ και τον πέτυχα τυχαία στο αεροδρόμιο. Πολύ χαίρομαι που σας γνωρίζω. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια εδώ για την ορθόδοξη κοινότητα της Ουγκάντας? Τι ακριβώς συμβαίνει? Χαίρομαι που συναντώ, πράγματι τα αγαπημένα που να συναντιόνται. Πραγματικά. Ήταν η ευλογία του Κυρίου μέσα στη Σαρακοστή, να φύγουμε μαζί. Εδώ στην Ουγκάντα, διαμέσου Ορθοδοξία βρέθηκα στην Ελλάδα, σπούδασα και γύρισα πίσω και εκτελώ τη ιεροσύνη μου με ευλογία του Σεβενιότατου Γερόνιμου και του Σεβενιότατου Αμφιλόχιο Οξάμ και Σερίνου. Μεγάλωσα με τον Σεβενιότατο Ειρηναίος, τότε σπούδασα, έγινα γεωκόνος και μετά ιερατική σχολή. Και βρίσκουμε εδώ και η καμπανιά μας μέσα στην Ορθοδοξία είναι η μόρφωση. Η μόρφωση είναι το πιο σημαντικό πράγμα, το οποίο θα φέρνει να υψώνει την Ορθοδοξία, αλλά και την ψυχή του ανθρώπου. Εντάξει, η Ορθοδοξία σαν εκκλησία στην Ουγκάντα είναι φτωχή εκκλησία, αλλά ζητάμε από το ελληνικό λαό και την ελληνική εκκλησία να βοηθήσει. Άλλο είναι να είσαι φτωχός, άλλο είναι να είσαι αγράμματος. Η Ορθοδοξία στην Ουγκάντα ανέβηκε, όχι ότι έχει τη δυνατότητα ή λεφτά, αλλά ανέβηκε με τη μόρφωση που έχουμε πάρει από την Ελλάδα. Διαμέσα αυτού μπορώ να αναφέρω τον Θεόδωρο Συναντιάμα, ήταν ο Μητροπολίτης και έφυγε από τη ζωή, ο Μητροπολίτης ο Ιωνάς, ο οποίος ανέβασε πάρα πολύ την Ορθοδοξία, γιατί το λόγο του όλο ο κόσμος έπρεπε πάντα να ακούει το λόγο του. Και βέβαια και φυσικά και τώρα και το Αρχιεπίσκοπο και άλλοι Μητροπολίτες που βρίσκονται εδώ τώρα πια στην Ουγκάντα, γιατί η Ουγκάντα διαιρείται τώρα πια σε τρεις Μητροπολίτες. Η Ουγκάντα γνώρισε στην Ορθοδοξία από το 1925 με 30. Με περίφημοι άνθρωποι, εγώ τους ονομάζω Άγιοι, με τον Σπάρτα και τον Ρουβίμ Τσεμπάντια. Τον Ρουβίμ Τσεμπάντια και τον Οβαδία Βασάγια Κιταλό. Αυτοί ήταν ντόπιοι άνθρωποι, έτσι? Ήταν ντόπιοι. Πώς γνωρίστηκαν με αυτό, με την Ορθοδοξία? Η Ουγκάντα, ναι μεν είχαν έρθει οι Προτεστάντε, Καθολικοί κτλ. Και αυτοί ήταν οι Προτεστάντε. Ο πρώτος Μητροπολίτης ήταν ο Σπάρτα, που έγινε μετέπειτα Σπάρτα. Σπάρτα είναι Παλατσιούκουλη. Κανονικά το όνομα του λέγεται Σεμπάντια. Είδα κάποιες μπλούζες που γράφανε Σπάρτα. Ναι. Είναι εκεί. Και με αποτέλεσμα όμως ήταν Προτεστάντε και κατοικητές. Και διαβάζοντας βρήκαν ότι όλοι αυτοί οι Καθολικοί και οι Προτεστάντε, η μητέρα εκκλησία είναι Ορθόδοξη. Αρχίσαν σιγά σιγά να ψάχνουν. Κάνανε πολύ μεγάλη αγώνα. Και τι αριθμό έχει εδώ πέρα Ορθοδόξων, ας πούμε, Ουγκαντέζων? Εντάξει, στα χαρτιά μέσα στο ίντερνετ μπορείτε να δείτε με μικρό αριθμό. Αλλά θέλω να πω ότι μικρός ή μεγάλος αριθμός? Στατιστική είμαστε περίπου 1,5 με 1.600 κάπου εκεί. Ενώ στο ίντερνετ, στα γράμματα στο ίντερνετ μπορεί να βρείτε 600 τόσο. Υπάρχει σκοπιμότητα της στατιστική, η οποία έγινε πρόσφατα. Θέλω να πω ότι πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω στην Ελλάδα που βοηθάει με το δικό του τρόπο για να μεγαλώσει την Ορθοδοξία. Ο κόσμος διψάει για την αλήθεια. Πρέπει να γνωρίζει την Ορθοδοξία, ούτως άλλως εκεί γνωρίζουμε και την Ελλάδα και τη λέξη η οποία είναι κρυμμένη στην Αφρική, τη λέξη δημοκρατία. Εγώ πολλές φορές... Την αποζητάνε. Ναι, την αποζητάνε, γιατί ο
ο άνθρωπος πρέπει να ζήσει μέσα στη δημοκρατία και στη θρησκεία. Δηλαδή, όταν είναι πολύ δύσκολο, όταν δεν υπάρχει δημοκρατία, δηλαδή ελευθερία, και η Εκκλησία, ο παπάς παλεύει πολύ με το ποιμνιό του, γιατί δημιουργεί ορισμένα πράγματα. Ενώ όταν ο άνθρωπος είναι ελεύθερος και εκφράζεται εύκολα, βλέπεις ότι είναι πιο ήπιο, καταλαβαίνει πιο εύκολα για το Θεό του. Ναι, δηλαδή δίνει πιο πολύ δύναμη για το Θεό του, παρά να δίνει πιο πολύ δύναμη για τον αγώνα, για να μπορεί να ζήσει. Όχι για να φάει, αλλά για να ζήσει με τα δικαιώματά του. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι μόνο η τροφή, έχει το δικαίωμα να ζήσει σαν ελεύθερος άνθρωπος. Έτσι ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Χάρηκα που σας είδα. Να είστε καλά. Καλή Σαρακοστή και σε εσάς. Πάτερ Αντώνιος ήταν αυτός, φίλοι μου. Ένα ωραίο βίντεο φαντάζομαι ότι θα γίνει.